Νωρίς, από τις 3 το πρωί. Από τις 3 τα ξημερώματα είναι κάποιοι από τους ανθρώπους που βλέπετε τώρα να είναι στημένοι στην ουρά. Καλημέρα Γιώργο και πάλι. Καλημέρα και πάλι, παρόλο που εδώ και 10 λεπτά έχει ανοίξει τράπεζα, βλέπετε η ουρά είναι πάνω από 60 μέτρα, έχει φτάσει παλιά στρίβαν αριστερά. Τώρα για να βλέπουνε έχουν στον δρόμο. Παρακαλώ, στηθείτε πιο μπροστά. Λίγο παρακαλώ, πιο μπροστά. Βάλτε σε τάξη. Βάλτε σε τάξη, τελικά έτσι. Λοιπόν, είπαμε, κοίτα τη ουρά, η πύλη της όδου της τράπεζας είναι 30 μέτρα πιο κάτω. Πάντως νωρίτερα, στο προηγούμενο ρεπορτάζ, είδα ότι ήταν μισή-μισή εκλογές και πρόεδρος. Τώρα, που ρωτούσες. Τώρα που πέρασε είπα ώρα... κάτι καντήλια ένα-δύο. Αλλά εντάξει. Έλεγε ο Σελίκας Δήμας ή παρόν. Δεν βγάλανε. Να σας πω, με το ζόρι 168 με το ζόρι φτάσαμε. Θα το κρατήσουμε για αύριο το μεσημέρι. Να κάνει. Λοιπόν, βλέπετε υπάρχει αυτή η καθυστέρηση γιατί η πόρτα, επειδή έχει χρονοκαθυστέρηση, χωράει μόνο 2 άτομα. Οπότε μπαίνουν 2-2. Θέλει 30 δεύτερα, να ανοίξει την πόρτα 10 δεύτερα. Βλέπετε μπαίνουν μέσα 2. Περιμένουμε 22 δεύτερα να ανοίξει η πόρτα, να μπουν μέσα. Η ουρά είναι 60 μέτρα. Άρα λοιπόν μέχρι τις 9 και 4 υπομονετικούς τους βλέπω πάντως Γιώργο, υπομονετικοί φαίνονται οι άνθρωποι. Τι να κάνουν όμως. Μάλιστα. Βλέπετε, έχει φορτιστεί με ιόβια υπομονή. Γιατί? Πάντα έτσι δεν γίνεται. Πάντα Τι να κάνουμε. Υπομονή. Παρόν ή Δήμας. Παρόν. Τι να Δεν κάνει. ψηφίζω. Δεν ψηφίζει. Δεν ψηφίζω. Σε ποια τηλεόραση είσαι? Ορίστε. Σε ποιο κανάλι? Το Sky. Στο Sky. Α, στο Sky. Θα πάρετε σύνταξη σήμερα? 18 ευρώ το ΟΓΑ. Αυτό θέλω να το πείτε μέσα. Να το λέτε εσείς. Μου δίνανε και μου τα κόψανε. Το λέτε. Δεν νομίζω, δεν ξέρει.